Επιτέλου, Βαγγέλη, βρήκαμε έναν άνθρωπο. Είναι εδώ ο Άρης Αμολαδάς. Ο οποίος είναι κατεξοχήν συνάδελφος μας. Δηλαδή είναι. Και μπράβο γι' αυτό. Χρειάζονται, θα χρειαστούν και άλλοι βέβαια. Είναι διάφορες ειδικότητες που μαζεύονται, όπως εσύ αναγνώστης της τηλεόρασης, εμείς από τη δημοσιογραφία, εσύ τραγουδιστής. Όλοι μαζί μαζευόμαστε βασικά για να κάνουμε backup στη Δούκησα. Αυτή είναι η δουλειά μας. Η δουλειά μας είναι backup στη Δούκησα. Και όσοι δεν το έχετε πιάσει το θέμα με τον Άρη Σαμολαδά, ακούστε παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τη Δούκησα νομικού. Αυτό κάνω. Είναι η φωνή του Ντάντζι. Τόσα χρόνια. Κάτσε μισό λεπτό. Να το γράψω, σε παρακαλώ. Ναι, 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 ναι. Να το ηχογραφήσω. Όταν θα είναι τα εγγόνια μου, να του λέω ότι παρουσίαζα τον Ντάντζι. Μπορεί να πει, κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τον Βαγγέλη Περί. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τον Βαγγέλη Περί. Σε ταιριάζει και εσένα αυτό το πράγμα. Ξέρω τι θα κάνει. Άρη, την πάτησε τώρα. Θα πάει να το μοντάρει αυτό. Θα είναι η φωνή σου, θα βγαίνει ο Περί, θα έχει παίρνει στην πάντα όλου του άλλου. Στο μοντάζ είναι διάβολο τώρα. Δεν πρέπει να του δώσει το ηχητικό. Όμω πρέπει να πέρασε και σε βάσανα. Δεν είναι αυτή η δουλειά, δεν κατακτιέται εύκολα. Όχι, δεν κατακτιέται εύκολα. Είναι μια δουλειά, εγώ την κάνω 20 χρόνια. Πολύ πριν από το τραγούδι. Πριν από το 92. Άκου να δεις. Και κάποιο παιδί, ας πούμε, δεν νομίζω ότι έχει σκεφτεί ποτέ στη ζωή του σε μικρή ηλικία ότι εγώ θα γίνω η φωνητή όταν μεγαλώσω. Όντως. Νομίζω ότι έχει συμβεί σε όλους εντελώς τυχαία, από ένα τυχαίο γεγονός, όπως συνέβη σε μένα. Και από τα χρόνια του Πανεπιστημίου κάνω διαφημιστικά συνέχεια. Μετά. Πώς έχασε, εσύ σπούδασε στο οικονομικό. Τώρα έχουμε βρει και πολλά κοινά στοιχεία. Σπούδασε στο οικονομικό, παπάγου. Οικονομικό και δεν μείναμε στο Παπάγου, είναι Παπάγου. Αλλά η Δούκησα είναι ένα στοιχείο ενωτικό προς τα πάνω. Η Πάρος. Στην Πάρο πάμε διακοπές. Η ωραία φωνή, η καλή άρθρωση. Ναι, το ίδιο. Είναι τόσο κοινά σημεία. Δεν μπορώ να το πω. Για πες, σε παρακαλώ, πες τώρα εσύ, κυρίες και κύριοι. Σε πρόλαβε. Ναι, πες. Έλα. Κυρίες και κύριοι, δεν ξέρω να μου πού. Έλα, πες το μία. Κυρίες και κύριοι, δεν ξέρω να μου πού. Πολύ ωραία. Τέλεια. Δεν θα βγαίνω, δεν θα βγαίνω ποτέ. Ωραία για quiz, είναι εκπομπή quiz. Τι είπε ο εκπονητής. Όχι, είναι ένα ωραίο κόλπο γιατί έτσι μπορεί να φύγει η ζώτα. Το συνήθισες, γιατί εκείνη τη στιγμή εσύ έχεις χίλια πράγματα στο μυαλό σου. Ναι, όταν λες παρουσιάστρια, φαντάζομαι ότι με δυσκολία θυμάσαι το καινούριο. Στο πρώτο και δεύτερο επεισόδιο, ας πούμε. Εκεί είχα ένα μικρό άγχος και έκανα έτσι λίγο πρόβα. Μην κάνεις λάθος. Μήπως δεν τα μακρυπουλιά. Εντάξει, αυτό. Θα σου πω κάτι. Άμα έλεγες για σιγουριά ο Λάτσιος, δεν θα ενοχλεί το κανείς στον αντένα. Θα έλεγες ο Γιάννης Λάτσιος και μετά βεβαίως υπάρχει και παρουσιαστές. Πώς ξεκίνησες τη δουλειά αυτή με τη φωνή, πώς την ανακάλυψες καταρχήν? Με πήρε μια ξαδέλφη μου, η Ιφηγένεια, και με ρώτησε, ήταν, δούλευε τότε στην Austrian Airlines, και με ρώτησε αν... Στην? Austrian Airlines. Austria, ναι. Και με ρώτησε αν τακτικά δρομολόγια για από την Αθήνα, επειδή... Ναι, ναι. Και με ρώτησε αν θα ήθελα να κάνω ένα διαφημιστικό της Austrian τότε, διότι της αρέσει η φωνή μου από το τηλέφωνο. Και λέω, ας το κάνω. Τελείως κουφό. Τελείως τυχαίο. Πήγα στον Galaxy λοιπόν τότε το ραδιόφωνο, το σταθμό και το έκανα. Και την επόμενη εβδομάδα πήρα ένα τηλέφωνο και με ρώτησαν αν θέλω να κάνω κι άλλα. Και έτσι άρχισε. Και έχεις καταλάβει ότι η φωνή σου είναι κάτι το ιδιαίτερο, ότι είναι όπλο. Κοίταξε, να σας πω ένα πολύ παράξενο πράγμα. Στο δημοτικό, ας πούμε, όταν, θέλω να πω όταν είσαι πολύ μικρός και είναι όλα τα πράγματα, ας πούμε, πιο πολύ υποσυνείδητα. Ναι, και ακριβά. Θυμάμαι, έβλεπα τα τυρόπιτες μου σπουδάνε. Λοιπόν, όταν διαβάζανε, παρόλο που είναι τρομερά άτακτο, είναι κάθε μέρα στο γραφείο και λοιπά, όλα αυτά τα ωραία. Κάθε μέρα για στο διευθυντή σου. Κάθε μέρα. Και ο αδερφός ήταν πολύ καλός μαθητής και ήταν πολύ ντρεπόταν για αυτό το πράγμα. Τι να κάνουμε, έτσι. Ναι. Λοιπόν, όταν διαβάζανε την ανάγνωση, εγώ άκουγα. Και θυμάμαι, ας πούμε, ότι δεν μ' άρεσε το ένα παιδί, μ' άρεσε το άλλο. Μία αλήθεια. Φωνή. Γιατί φωνάζει. Θυμάμαι ότι σαν παιδί, με έναν τρόπο, άκουγα την ανάγνωση των άλλων ανθρώπων. Παρόλο που είναι πολύ άτακτο και δεν είχα, ας πούμε, έτσι μεγάλη. Είχε ένα ενδιαφέρον για τη φωνή. Πήγε στο πανεπιστήμιο, σπούδασε οικονομικά. Μετά τραγούδαγε. Μετά τραγούδισα. Πώς έγινε το θέμα του τραγουδιού? Του τραγουδιού. Αλλά τραγούδαγε να ακούσουμε. Κάτσε το. Βάλτε το τραγούδαγε. Έλα, βάλτε το. Για μετρήσα δεκαριά. Ναι. Τραγουδάραγε. Ωραίες εποχές, ήταν ωραία. Ήταν πολύ ωραία. Είχε κάνει και πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Ναι, είχε πάει καλά, είχε πάει πολύ καλά. Σε αυτό το δίσκο δε είναι και το ντουέτο που έχουμε την Νατάσα Θεοδωρίδου. Έλα. Ναι. Όταν η Νατάσα ξεκινούσε. Ναι, ναι, ναι. Το 97 νομίζω, αν δεν απατώ, είναι η πρώτη τη συμμετοχή σε δίσκο. Απ' τους δυο μας κανείς δεν μπορώ, δεν μπορείς. Ποιος θα κάνει κι άλλη την αγάπη να.
να σπάσει. Απ' τους δυο μας κανείς προσπάθω προσπαθείς. Μια στιγμή τόσα χρόνια δεν λέει να φτάσει. Απ' τους δυο μας. Ένα ξεκαπέλο το μπορείς να μας πεις αυτό που λέτε, ακαπέλα, ξεκαπέλα. Ακαπέλα. Ξεκαπέλα. Χίλια μετρήσα φεγγαριά την αγάπη μας να βρω πάνω στα δίκα της χναριά μέρα νύχτα περπατώ. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε ένα μεγάλο τραγουδιστή. Πώς τα παράτησες? Δεν τα έχω παρατήσει. Θεωρώ ότι έχω κάνει ένα, δηλαδή τουλάχιστον έτσι θέλω να πιστεύω, ότι έχω κάνει ένα μεγάλο διάλειμμα. Και κάποια στιγμή, μάλιστα στην παρούσα, κάτι συζητάω. Αλλά θέλω να το κάνω on the side. Δεν θέλω να είναι το κύριο. Το αγαπάω πάρα πολύ το τραγούδι, δεδομένου ότι τα έγραφα τραγούδια, μουσική και στίχο. Όλα το πακέτο δικό σου. Όλα, μουσική, ναι, ναι. Στίχο, και αυτό δικό σου. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα αυτό το τραγούδι είχε τελειώσει ο δίσκος και το πήγα τελευταία στιγμή και μου είπα να μην το βάλουμε, να το βάλουμε. Πάντα και τελικά το βάλαμε. Τώρα και... μιλάμε για κάποια χρόνια πριν. Από πόσο διαφορετικά δούλευε η αγορά 15 χρόνια πριν. Υπήρχε αγορά. Τότε υπήρχε αγορά, τώρα δεν υπάρχει αγορά. Οι δισκογραφικές έχουν σχεδόν, ας πούμε, φτωχοζούν. Και κάνουν και άλλα πράγματα, events και τέτοια πράγματα, ας πούμε. Σε μαγαζιά εμφανίστηκες? Εμφανίστηκα στα Φεγγάρια, στη Νέα Σμύρνη. Για ένα περίεργο λόγο, ίσως επειδή δεν είχα τραγουδήσει και ερχόμουν να ήμουν ένας τύπος αλεξιπτωτιστής, κατά μία έννοια, διότι από τη σχολή πήγα τα τραγούδια, τα δέχτηκαν και έγιναν κατευθείαν δίσκος. Δεν είχα αυτή τη σειρά που είχαν τα άλλα παιδιά, οι άλλοι συνάδελφοι, οι οποίοι τραγούδησαν κάποια χρόνια στα μπουζούκια και δεδομένου αυτού δεν είχα γνωριμίες. Α, μάλιστα. Οπότε δεν ήμουν γνωστός στους ανθρώπους. Δεν πνίγει, από τότε δεν ήξερε τον πατέρα της Δούκης εκεί να γίνει αφού μετά. Τον ήξερα. Λοιπόν, το 1996 πήγα στο σπίτι της. Και είχα ένα ραντεβού με τον πατέρα τη. Όχι, ρε παιδί μου, γιατί η μαμά σου ήταν με την κοιλιά σου. Το που σου έχω πει τώρα. Μόλις, ναι, έτοιμο για φτιαγμένη, έτσι, το ξανά. Ναι. Ακόμη. Λοιπόν, για κάποια τραγούδια για να δώσω και λοιπά, να μιλήσω με τον πατέρα τη και ήταν η Δούξα ένα κοριτσάκι. Ένα κουκλί, βέβαια. Θυμάσαι, όντως. Τη θυμάμαι, ναι. Θυμάμαι. Ένα κουκλί. Ήταν ξανθιά και τα λοιπά. Γιατί μου έχουν φέρει ένα story τώρα, δεν ξέρω να το βάλουμε στο θέμα, ότι την έχουν πάρει από τους γύφτους. Και δεν ήταν. Λόγω και των τελευταίων γεγονότων. Όχι από τους γύφτους, προσφέρονται από τους Ρωμά την έχουν πάρει. Και για την ακρίβεια, την δώσανε οι Ρωμά γιατί ήταν πολύ φορτική. Και είχα πει Ρωμά, δεν μπορούμε να ασχολούμαστε με τη Δούκησα, πάρτε τη. Και όταν είδε Άρη τη Δούκησα, είπε. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε την Δούκησα νομικού. Ο μεγάλος νικητής, λοιπόν, για πες. Ο μεγάλος νικητής του διαγωνισμού του Dancing with the Stars είναι κλπ. Οι παύσεις, πόσο μετράνε οι παύσεις? Μετράνε διότι δίνουν βάρος στην λέξη που ακολουθεί. Και η δουλειά αυτή, εκτός του ότι πρέπει να έχεις ένα ωραίο μέταλλο, μια ωραία φωνή, πρέπει να έχεις πολύ καλή αντίληψη των λέξεων και βεβαίως πολύ καλή γνώση των ελληνικών. Γιατί ακούμε διάφορα, έτσι. Δηλαδή από το ανεξαρτήτου χρώματος, ας πούμε. Μάλιστα. Έτσι διάφορα, ναι. Υπάρχει κάποιο όνομα που σε έχει δυσκολέψει πάρα πολύ από τους συμμετέχοντες στο dancing? Που... Να το πει. Σαν όνομα, εννοείς λόγω πολλών, ναι. Όχι ιδιαίτερα, όχι. Ματιάβα, Κλοντιά Στόγια. Την Γαλένοβα, πώς θέλες. Γαλένα Βελίκοβα. Άρα, Γαλένα. Δεν το ξέρεις σωστά. Ωραία, να πάμε λίγο πάλι πιο πίσω. Να ρωτήσω κάτι, να τελειώνουμε το dancing. Έχεις κάποιον που του έχεις περισσότερα δυναμία, που σ' αρέσει ο τρόπος που χορεύει και είσαι ταυτόχρονα πέρα από κομμάτι της εκπομπής, ναι, και θεατής που θες να τον δεις να προχωράει? Για να είμαι ειλικρινής, έχω μεγάλη συμπάθεια στην Τωρέτα. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι θεωρώ ότι είναι εξαιρετικό ταλέντο στο χώρο. Δηλαδή προχθές που χόρεψε μετά από ένα χρόνο. Έπαθες και εσύ, Νομίζω ότι ήταν εξαιρετική. Έχει τεράστιο ταλέντο. Έχεις ψηφίσει ποτέ? Ναι. Μπράβο. Επιτέλους ένας ειλικρινής άνθρωπος. Μπράβο, ρε Σιάρη. Και φέτος, έχεις ψηφίσει. Δύο φορές. Θα μου πεις μετά. Ένα. Να ρωτήσω κάτι πρακτικό τώρα. Καμιά ροζ γραμμή θες να κάνουμε? Αυγένεις ροζ γραμμή, θα λες ναι και τα λοιπά. Είχα μια πρόταση στο παρελθόν. Άντε. Πραγματικά. Να πας σε ροζ γραμμή. Να πάω να κάνω διαφημιστικά για μια ροζ γραμμή. Αυτό που λέει αγόρια και κορίτσια μαζί σας κάθε βράδυ, πάρτε μας τηλέφωνο. Όχι. Για ένα site να κάνω το εταιρικό, αλλά δεν το δέχτηκα.
Ήταν ροζ γραμμή. Το άλλο που σου λέει είναι. Γιατί σε παίρνουν για διάφορα πράγματα. Ναι. Ό,τι μπορεί να φανταστεί. Είναι κάποιο πιθανό που σου έχουν ζητήσει. Φωνητικά εννοώ. Μου είχαν κάνει μία πλάκα στο Τζαο FM τη δεκαετία του 90 και έκανα ένα γραφείο τελετών. Μου είπαν ότι αυτό είναι το διαφημιστικό. Και έλεγε ότι δώρο είναι ένα πλαστικό πόδι, ένα φέρετρο κλπ. Δεν το διάβαζα. Πώς το έλεγε, για πες. Το πολύ αστείο είναι ότι ήταν η Ζέτα Μακρυπούλια ακριβώς πίσω τότε, πολύ νεαρό κορίτσι, δεν ξέρω, 18 χρόνια, δεν ξέρω πόσο ήταν. Έχει νεαρό τώρα. Που ήταν πολύ μικρούλα και έκανε εκπομπή. Και μπήκε μέσα στο στούντιο την ώρα που εκφωνούσε αυτό το. Το μακάβριο. Τη φάρσα, το μακάβριο. Το οποίο ήταν το εξαιρετικό γραφείο μα τελετών. Πώς ήταν, παιδί. Ναι, έλεγε, ας πούμε, ότι όσοι. Όσοι φέρετε έναν άνθρωπο εδώ, ο οποίος δεν ζει πια. Έχετε δώρο μια εκδρομή στα Ιεροσόλυμα και κάτι τέτοια. Κάτι πουλά εντελώς. Εγώ το διάβαζα και όσο προχώρησε το κείμενο γινόταν εντελώς, ας πούμε, εξωφρενικό. Εμείς συνήθως στους εκφωνητές κάπως φανταζόμαστε, αλλά εσύ έχεις και ένα πάρα πολύ ωραίο παρουσιαστικό. Είσαι πολύ γοητευτικός. Αποκλείεται να μην έχει τύχει όλο αυτόν τον καιρό να μαζί σου έχουν πει. Δεν είναι μόνο παιδί σου όταν είχε έρθει στο σπίτι. Όχι, δεν είναι. Παιδιά, είμαστε συνεργάτες με τον Άρη. Σε είδαμε και στην ταινία. Είναι... Κόφτο τώρα. Τι εννοεί. Εντάξει, στην ταινία είναι η Νικολέτ, δεν είναι η Ντούκισσα. Κολέτ. Λοιπόν, όλα αυτά τα χρόνια αποκλείεται να μην σου έχουν κάνει πρόταση να είσαι και μπροστά στην κάμερα ή μπροστά στην κάμερα. Ναι, μου έχουν γίνει 3-4 προτάσεις για διαφήμιση. Αλλά λόγω της ιδιότητάς μου ως τραγουδιστής, δεν θέλω να το κάνω. Δεν θέλω να μου. 3-4 φορές. Ποιος τραγουδιστές είναι που. Ναι, αλλά υποτίθεται ότι δεν πας με την ιδιότητα αυτή. Πας με το σαν, ας πούμε, συσσαγωγικά σαν μοντέλο. Ας πούμε, ένα σαραντάρι. Good looking αυτό. Δεν το έκανα. Εσύ μιλάς τώρα για ένα μεγάλο διάλειμμα που έχει γίνει στο τραγούδι. Ναι, ναι. Πώς όμως μπορεί κάποιος να αποφασίσει πάνω στην καλύτερη του φάση, με τραγούδια, με επιτυχίες, με συνεργασίες, να κάνει αυτό το διάλειμμα. Γιατί? Θα σου το πω έτσι, άρχισαν τα πλην να είναι περισσότερα τα συν της νύχτας, με όλη τη διαδικασία του τραγουδιού. Και είναι και ορισμένα πράγματα τα οποία εμένα με ενοχλούσαν από την αρχή. Όπως? Τα οποία όταν είσαι μικρός σου φαίνονται αστεία και γελάς, μετά όσο μεγαλώνεις αρχίζουν και σε πειράζουν λιγάκι. Δηλαδή, όσο αφορά τη διαδικασία τη νύχτα, όλα αυτά, οι αναστροφές, όλα αυτά. Βεβαίως, κάποια στιγμή παντρεύτηκα, έκανα παιδιά. Κλπ. Παντρεμένο άνθρωπο παρενόχλησε. Χωρισμένο. Δεν παρενοχλώ. Χωρισμένο κανονικά ή το παραμύθι που λένε όλοι τώρα. Και με τι του είχε καλή δουλειά είχε. Δεν είχε μαγαζί με λιβανέζικα γλυκά. Ναι, έχει ακόμα. Ναι. Έχει ακόμα. Είστε σε καλές σχέσεις τουλάχιστον. Πολύ. Α, ωραία. Πολύ. Μπορούμε να περάσουμε λοιπόν από ένα δύο ταψάκια. Χαρά δύο ταψάκια. Τα συνιστώ, είναι καταπληκτικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα. Είστε καλά. Και πολύ για την χρειά αυτή την ωραία που δείχνει στο dancing. Είμαστε γιατί να σου πω, και η φωνή αυτή αν δεν υπήρχε θα ήταν διαφορετικό. Είναι σαν να ακούς από πάνω να. Σαν να μιλάει, όχι θεώρη να μην προσβάλλουμε κανένα, ο ημίθεος. Είναι σαν να μιλάει κάτι από υπερπέραν. Και πρέπει να επιστρέψει γρήγορα στο τραγούδι. Ναι, νομίζω πολύ, ότι πολύ κάτι γρήγορα θα γίνει μέσα στο προσεχές διάστημα. Θέλεις να μας πεις κάτι? Άσε στο μέλλον. Θα ήταν πολύ ωραίο πάντως του χρόνου πρώτα Θεός, το dancing, να ξεκινήσει και να τραγουδάς. Δηλαδή να πεις και ένα τραγούδι. Αυτό που λέμε, να πεις και ένα τραγούδι, θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Για να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω αν θα γίνει η επόμενο dancing. Στον τελικό, που το έχουμε σίγουρο, την Κυριακή. Να αρχίσω έτσι. Δεν το φάγατε από τώρα, τον dancing. Δεν έχω ιδέα. Κι εγώ δεν ξέρω. Μα ποτέ δεν ξέρουμε. Ναι. Ποτέ δεν ξέρουμε. Από το πρώτο και μετά δεν ξέραμε ποτέ. Ναι, τώρα επειδή δεν ξέρω, υπάρχει αυτή η αμφιβολία κτλ. Εκείνο το θέμα που σου είπαμε, το που κακώς εξελίχθηκε ως ροζ γραμμή, ναι. Το αποκλείσει τελείως. Δηλαδή, τι να πάμε να το. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.